πρώτη μεγάλη διεθνής περιοδεία της εθνικής λυρικής σκηνής για την περίοδο 2025-2026 ξεκίνησε στην Κίνα και συγκεκριμένα στην πόλη Σενζέν. Για μένα προσωπικά μια πολύ ιδιαίτερη συγκυρία, γιατί ξεκίνησε όλο το σώμα της εθνικής λυρικής σκηνής με μονοδούς αποκλειστικά από το ενσάμπλ του θεάτρου, με τη χοροδία, με την ορχήστρα και τον μπαλέτο της εθνικής λυρικής σκηνής. Και με μια παραγωγή επίσης ιστορική του θεάτρου μας, αυτή τη Στραβιάτα σε σκηνοθεσία Νίκου Πετρόπουλου. Είναι μια κλασική παραγωγή με τα σκηνικά όπως κανείς θα φανταζόταν ότι είναι στην εποχή που γράφηκε το έργο, το ίδιο και τα κουστούμια. Πολύ εντυπωσιακή παραγωγή με υπέροχους φωτισμούς, που όπως αγαπήθηκε και εδώ στην Ελλάδα και αγαπιέται όποτε αναβιώνει, έτσι αγαπήθηκε θεωρώ και σύμφωνα με την ανταπόκριση του κοινού και στην Κίνα. Ήταν μια εμπειρία μοναδική για μένα, ήταν και το πρώτο μου ταξίδι στην Κίνα. Το θέατρο εκεί μας αγκάλιασε, το κοινό ήταν πάρα πολύ ζεστό, ήταν πάρα πολύ ενθουσιώδες και μπορώ να πω ότι αισθάνθηκα τη δεύτερη μεγαλύτερη συγκίνηση που έχω αισθανθεί μέχρι τώρα στην πορεία μου. Η πρώτη ήταν στη Σκάλα του Μιλάνου πριν από μερικά χρόνια, όπου είχα ένα χειροκρότημα τεράστιας διάρκειας, τόσο που μου έφερε δάκρυα στα μάτια. Μπορώ να πω λοιπόν ότι η αντίδραση και η αγάπη και ο ενθουσιασμός του κινεζικού κοινού ήταν παρόμοιο. Και ευχαριστώ ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου για αυτές τις υπέροχες στιγμές που έζησα εκεί. Η πολύ μεγάλη έκπληξη ήταν όταν έβγαινα πια από το θέατρο με τα πράγματά μου φορτωμένη, όπου βρήκα δεν θα πω πλήθος, αλλά έναν μεγάλο αριθμό από τους θεατές που περίμεναν όλοι για αυτόγραφα. Εγώ θα ευχόμουν αυτό να είναι μια αρχή και να έχουμε και συνέχεια. Η Τραβιάτα είναι ένα από τα πιο αγαπημένα έργα του κοινού, αλλά θεωρώ και μια σοπράνο που πάντα θα ονειρεύεται να τραγουδάει αυτό το ρόλο στην καριέρα της. Φωνητικά είναι πολύ απαιτητικός ρόλος, είναι ένας από τους πιο μακρύς σε διάρκεια, τραγουδάει σχεδόν στο 80-90% της διάρκειας του έργου. Είναι ο δεύτερος-τρίτος πιο μακρύς ρόλος για σοπράνο. Έχει ιδιαίτερες φωνητικές απαιτήσεις, γιατί ο Βέρντι περιγράφει με τη μουσική του και απαιτεί από τη σοπράνο να αποδώσει σε διαφορετικές χρονικές περιόδου της ζωής της, η οποία βάλεται και από κάποια αρρώστια, να αποδώσει με διαφορετικά χρώματα της φωνής της τον ρόλο. Έτσι, αλλιώς είναι στην πρώτη πράξη, αλλιώς στη δεύτερη και αλλιώς στην τρίτη. Στην πρώτη πράξη, λοιπόν, απαιτείται να είναι μια λαμπερή φωνή, η οποία διασκεδάζει τους καλεσμένους της. Στη δεύτερη πράξη ζει το μεγάλο της δράμα, γιατί της απαιτείται να θυσιαστεί, να εγκαταλείψει τον αγαπημένο της, ήδη άρρωστη. Και στην τρίτη πράξη φυσικά είναι που καταραίει και πεθαίνει. Όλα αυτά λοιπόν απαιτούν μια ιδιαίτερη αντιμετώπιση της υψηφώνου και ιδιαίτερο χειρισμό της φωνής, για να μπορέσει να ανταπεξέλθει μέχρι το τέλος του έργου. Κάθε ανέβασμα της Τραβιάτα επιβεβαιώνει ότι ο κόσμος εξακολουθεί να είναι ρομαντικός και να αγκαλιάζει και να γεμίζει τα θέατρα, που πάντα είναι sold out για να την δουν. Ξεκίνησα την πορεία μου, την καριέρα μου, μπαίνοντας κατευθείαν στα βαθιά, με έναν από τους πολύ δύσκολους ρόλους του λυρικού ρεπερτορίου, με αυτόν της Βασίλισσας της Νύχτας από το Μαγικό Αυλό του Μότσαρτ. Ήταν ο πρώτος μου μεγάλος ρόλος, ενώ πριν είχαν προηγηθεί δύο μικρότεροι. Εδώ ήταν η πρώτη μου επίσημη μεγάλη πρεμιέρα στην εθνική λυρική σκηνή. Έκτοτε αυτό το ρόλο τον έχω τραγουδήσει σε πάρα πολλά θέατρα στο εξωτερικό και είναι, όπως όλοι ξέρουν, ένας πάρα πολύ απαιτητικός ρόλος, εκτός από τη Βιολέτα επίσης, είναι αυτός της Λουτσία ντι Λάμπερμουρ, του Γκαϊτάνο Ντονιτσέτη. Ένας ρόλος που λατρεύω, που ξεκίνησα να τον τραγουδώ κοντσερτάντε με την Κρατική Ορχήστρα Αθηνών και μαέστρο το Λουκά Καριτινό και να κάνω το σκηνικό μου ντεμπούτο σε μια καταπληκτική συμπαραγωγή της εθνικής λυρικής σκηνής και της Royal Opera House Covent Garden. Είναι ίσως δύο από τους μεγάλους ρόλους που λατρεύω, η Λουτσία και η Βιολέτα. Ο Ολυμπιακός ύμνος ερμηνεύεται από την σοπράνο Βασιλική Καραγιάννη.
Μια ιδιαίτερη συγκυρία που το θεωρώ σύμπτωση με το ότι πήγα στην Κίνα τώρα, θα μπορούσε να είναι όταν τον Οκτώβριο του 2021 τραγούδισα τον Ολυμπιακό ύμνο στην αφή της Ολυμπιακής Φλόγας για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνο του 2022. Ο Ολυμπιακός ύμνος κρατάει γύρω στα 3-4 λεπτά και έπρεπε να τραγουδήσω ακαπέλα, που σημαίνει χωρίς συνοδεία κανενός οργάνου. Στη γενική πρόβα λοιπόν ξεκινάω να τραγουδάω, λέω τους πρώτους στίχους, τους τραγουδώ και σταματάω γιατί με έχουν πιάσει τα κλάματα από τη συγκίνηση. Ήταν μια πολύ δυνατή στιγμή. Ήταν πολύ δύσκολο να διαχειριστώ τα συναισθήματα που μου γεννούσε ο χώρος, ο ύμνος, τα λόγια του ύμνου και κυρίως το ίδιο το πνεύμα του Ολυμπισμού. Τραγούδισα λοιπόν, είχα όλο αυτό το βάρος, όλη αυτή την ευθύνη, να αποδώσω και καλλιτεχνικά σωστά τον ύμνο, αλλά και να αντέξω τη συναισθηματική φόρτιση, νιώθοντας ότι ταυτόχρονα με ακούει και όλος ο κόσμος, γιατί ήταν και απευθείας μετάδοση σε όλο τον κόσμο. Είναι μοναδικό συναίσθημα και χαίρομαι που ήταν για τους Ολυμπιακούς, τους χειμερινούς της Κίνας, όπου η συγκυρία το έφερε να βρεθώ τώρα να τραγουδήσω και στην Κίνα έναν από τους αγαπημένους μου ρόλους. Η πόλη Σενζέν, είχα ακούσει αλλά δεν είχα δει με τα μάτια μου, είναι η πόλη του μέλλοντος, είναι η πόλη της τεχνολογίας. Μας έκαναν μια ξενάγηση εκεί οι αγαπημένοι φίλοι, γιατί πραγματικά έχουμε κρατήσει και σχέσεις με κάποιους και έχουν γίνει φίλοι. Μας έκαναν λοιπόν ξενάγηση σε κάποια κέρια σημεία της πόλης και ήταν εντυπωσιακό πραγματικά το πόσο αυτοί οι άνθρωποι έφτιαξαν μια πόλη 40 χρόνων. Το πόσο εξελίσσεται, από ό,τι μας είπαν, βδομάδα τη βδομάδα και μήνα το μήνα, αρχιτεκτονικά, αλλά κυρίως τεχνολογικά. Η Κίνα είναι μια χώρα με μια ιστορία 4.000 ετών. Έχει τις βάσεις να πάει πάρα πολύ μπροστά και αυτό το είδαμε με τα μάτια μας. Είδαμε να γίνεται delivery με drones. Είδαμε να καθαρίζονται οι δρόμοι με ρομποτάκια και μάθαμε ότι πολύ σύντομα θα υπάρχουν υπτάμενα ταξί. Δεν είναι ταινία επιστημονικής φαντασίας, είναι η πραγματικότητα.